horse open sled, where the fields we go, laughing all the way, bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun is to laugh and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Τι να αυτά ρε. Αγγλικά ρε άσχετε. Κάνε πιο εκεί. Ο Μαστρονίκος θα το κάνει η Αμερική εδώ μέσα. Πιάσε μια μπυρίτσα. Ρε Καραμάζο, βγάλε το τζόκι εδώ μέσα. Σου ήρθε και εσένα πάνω στην τρέλα σου. Αφού είσαι ταγματάρχης, είναι δικός μας άνθρωπος. Φύλλα και τα ρούχα σου να έχεις τα μισά. Πες μας κανένα ρώσικο κι εσύ. Να γίνουμε tip international. Ναι ρε Καραμάνο, αφιέρωση στον Κανιάρα. Ρε εσείς, ο Λέκας που είναι τώρα? Όπου και να είναι, καλύτερα από εδώ. Καλησπέρα σας. Και χρόνια πολλά, παιδιά. Χρόνια πολλά! Χρόνια πολλά! Πέτρο, βασίζομαι σε σένα. Άμα με δεις να γελάω ρίχτα, έτσι. Και χειροκρότημα αναλόγους. Ταξιαρχούλα Γκίκα, κυρίες και κύριοι. Μπράβο! Κοροϊδεύουμε τον κόσμο, ρε! Μας έφτανα πατεώνας ο Μάγος. Τι έπαθε αυτός, ρε? Πάει να φάει τα λυσακά του. Στους κοινόχρηστους χώρους. Έλα, ταξιάρχουλα, μπράβο! Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας εύχομαι χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Η επόμενη καλεσμένη μας έρχεται από το χώρο της τέχνης, Εμμανουέλα. Η απόψινή βραδιά είναι γεμάτη.